Αγρότες, αυτό συμβαίνει όταν οι αγροτείες δεν έχουν προστασία. Απλά δείτε τις καλλιέργειες και τα οποροφόρα που καταστρέφονται από άγρια ζώα. Αγριογούρουνα, ποντίκια, πουλιά και φίδια προκαλούν καταστροφή, προκαλούν μεγάλες απώλειες κάθε χρόνο, αφήνοντας τους αγρότες αβοήθητους. Μην ανησυχείτε πλέον. Αυτή η επαγγελματική υπερηχητική αποθητική για αγροτείες είναι σχεδιασμένη ειδικά για να απομακρύνει όλα τα είδη άγριων ζώων. Χωρίς φόρτιση, χωρίς καλωδίωση. Απλά τοποθετήστε το στο χώμα και αυτόματα εκπέμπει υπερηχητικά κύματα. Απομακρύνει αποτελεσματικά αγριογούρουνα, ποντίκια, πουλιά, φίδια και έντομα, προστατεύει αγροτικές εκμεταλλεύσεις, οποροφόρα και κοτέτσια από καταστροφή. Πολύ αποτελεσματική και εύκολη στη χρήση, είναι ασφαλής, χωρίς ακτινοβολία και μόνο απομακρύνει τα ζώα χωρίς να τους βλάπτει. Χωρίς πλέον επίπονες περιπολίες. Μία συσκευή προστατεύει ολόκληρο το αγρόκτημα, εύκολα προστατεύει τη σκληρή δουλειά σας και σας προσφέρει ηρεμία.